Καλησπέρα σας. Στην προηγούμενη ενότητα μάθαμε πώς να αξιολογούμε τις μαθησιακές ανάγκες των μαθητών και να τις κατηγοριοποιούμε, με σκοπό την προσαρμογή της διδασκαλίας μας στα διαφορετικά επίπεδα των μαθητών. Σε αυτή την ενότητα θα εξετάσουμε τι είναι διαφοροποίηση ως προς το περιεχόμενο, την διαδικασία, το προϊόν και το μαθησιακό περιβάλλον και πώς να σχεδιάζουμε δραστηριότητες για το μάθημα φυσικής αγωγής. Ας ξεκινήσουμε. Η διαφοροποίηση ως προς το περιεχόμενο στη φυσική αγωγή αναφέρεται στην προσαρμογή του τι διδάσκεται. Οι εκπαιδευτικοί μπορεί να επιλέξουν να παρουσιάσουν διαφορετικά επίπεδα δυσκολίας ή να εστιάσουν σε διαφορετικές θεματικές περιοχές. Για παράδειγμα, σε ένα μάθημα με στόχο την εκμάθηση της τρίπλας, προσφέρουμε διαφορετικές ασκήσεις τρίπλας ανάλογα με το επίπεδο ετοιμότητάς τους, σε 3 σταθμούς. Ή παρέχουμε μια φυσική δραστηριότητα, όπου οι μαθητές θα εκτελούν μαθηματικές πράξεις, για να ξεκινήσουν το τρέξιμο, αν τα μαθηματικά ταιριάζουν με τα ενδιαφέροντά τους. Η διαφοροποίηση ως προς τη διαδικασία στη φυσική αγωγή αναφέρεται στις διαφορετικές μεθόδους που χρησιμοποιούνται για τη διδασκαλία και την κατανόηση του περιεχομένου. Η διαδικασία μπορεί να περιλαμβάνει διάφορες στρατηγικές, δραστηριότητες ή υλικά για την επίτευξη του ίδιου εκπαιδευτικού στόχου. Για παράδειγμα, σε ένα μάθημα με στόχο την βελτίωση της αντοχής, προσφέρουμε 3 επιλογές για την ανάπτυξή της. Όπως γρήγορο περπάτημα, τρέξιμο και άσκηση σε σταθμό με ένταση, όπου ο μαθητής επιλέγει τον τρόπο για την επίτευξη του στόχου. Η διαφοροποίηση ως προς το προϊόν στη φυσική αγωγή αναφέρεται στις διαφορετικές μορφές που μπορούν να πάρουν τα έργα ή οι αξιολογήσεις των μαθητών για να επιδείξουν την κατανόησή τους. Ένας εκπαιδευτικός μπορεί να επιτρέψει σε ορισμένους μαθητές να αποδείξουν τις δεξιότητές τους μέσω πρακτικών δοκιμασιών, ενώ άλλοι μαθητές μπορεί να δημιουργήσουν μια αφίσα ή να κάνουν μια παρουσίαση για τις βασικές αρχές ενός αθλήματος. Τέλος, η διαφοροποίηση ως προς το μαθησιακό περιβάλλον αναφέρεται στη δημιουργία ενός χώρου που ευνοεί τη μάθηση για όλους τους μαθητές. Αυτό μπορεί να περιλαμβάνει την προσαρμογή του φυσικού χώρου για να ανταποκρίνεται σε διαφορετικές ανάγκες ή την παροχή εξοπλισμού που βοηθάει τους μαθητές να επιτύχουν. Για παράδειγμα, στο άθλημα του μπάσκετ μπορούμε να παρέχουμε μικρότερες μπάλες στο επίπεδο των αρχαρίων ή μικρά παιχνίδια 2 εναντίον 2, 3 εναντίον 3. Στη διαφοροποιημένη διδασκαλία στη φυσική αγωγή, η προσαρμογή του περιεχομένου, της διαδικασίας, του προϊόντος και του μαθησιακού περιβάλλοντος είναι κρίσιμη για την κάλυψη των ποικίλων αναγκών των μαθητών. Μέσω αυτών των προσαρμογών, οι μαθητές αποκτούν περισσότερες ευκαιρίες να συμμετέχουν ενεργά, να αναπτύξουν τις δεξιότητές τους και να επιτύχουν τους εκπαιδευτικούς στόχους.